απευθυνθείς μένω στο πέμπτο πάνω από μια σχολεία οδηγήσεις. Θα σου δείξει το παιδί, πρώτα ρώτα αν είμαι εκεί. Άμα θέλεις να σου εξηγώ, παρά μέχρι το άλλο πρωινό. Άμα κάτι δεν κατάλαβες, παρά να σου το ξαναπώ. Γιατί έχω υπομονή, έχω την διάθεση. Θέλεις να με βρεις, άκου που να απευθυνθείς μένω στο πέμπτο πάνω από μια σχολεία οδηγήσεις. Θα σου δείξει το παιδί, πρώτα ρώτα αν είμαι εκεί. Άμα θέλεις να σου εξηγώ, παρά μέχρι το άλλο πρωινό. Άμα κάτι δεν κατάλαβες, παρά να σου το ξαναπώ. Γιατί έχω υπομονή, έχω την διάθεση.